Όπως βλέπετε, εξαιρετική δουλειά σήμερα. Βγάλαμε σωληνάκι το οποίο ήταν καθωμένο μέσα στην αποχέτευση με το γκράμπερ της Picot. Το βάλαμε την κάμερα, το μάγκωσε, το πιάσε και το τραβήξαμε. Κάνει απίστευτη δουλειά, παιδιά, με την πίεση, εξαιρετικό εργαλείο. Όποιος θέλει να βάλει το δαχτυλάκι του. Χαπ! Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το σωληνάκι που κόψαμε. Κατέβασε λίγο, Γιάννη. Ναι. Όπα. Λοιπόν, ήταν δύο σωληνάκια και τα είχαν τρυπήσει χωρίς τάφ. Τα είχαν ξετρυπήσει και τα είχαν ρίξει. Μας εμποδίζανε για να κατεβάσουμε το μπαλόνι. Τα κόψαμε. Για την απορία, τα air condition ακυρώσαμε από εκεί την αποχέτευση και τη ρίξαμε αναγκαστικά εξωτερική. Οπότε από εκεί πέρα να μην περνάει νερό. Είμαστε τελευταίος όροφος. Οπότε από πάνω δεν πέφτει νερό. Κατέβα, Γιάννη! Και κατεβαίνοντας τώρα θα δούμε την βλάβη. Κατέβα! Κατέβαινε! Μισό λεπτό, γιατί μας άνοιξε η πόρτα και μαντήλια. Κατέβα λίγο! Κατέβα! Όπα, εδώ είναι το τάφ της κουζίνας. Όπα! Και εδώ είναι το σπάσιμο. Το βλέπετε. Τώρα αυτό θα το καλύψουμε με liner. Για να πάμε να δούμε τι μπορούμε να φτιάξουμε. Κατέβα, Γιάννη. Λοιπόν, όπα. Τα σωληνάκια που κόψαμε. Ανέβα λίγο, Γιάννη. Ανέβα. Όπα. Και πάμε να δούμε το liner. Κατέβα, Γιάννη. Κατέβαινε. Όπα. Λοιπόν, εδώ είναι το τάφ της κουζίνας που ήρθαμε και φιλήσαμε. Η άλλη κάμερα έχει φιλήσει το liner. Και εδώ που κάνει αυτό το βυζί είναι η παλιά βλάβη. Κατέβα, Γιάννη. Έχει μπει το liner. Κατέβα. Όπα. Και είμαστε έτοιμοι.